Να ξεκινήσω από τον κύριο Μητσοτάκη. Βεβαίως. Γιατί να σπάσει η συνένεση? Καταρχήν, εγώ δεν κατάλαβα που υπήρχε συνένεση, αλλά αφού το λέτε εσείς, η πολιτική, άντε να το δεχτώ. Επειδή θα γίνουν οι εξεταστικές επιτροπές, επειδή θέλει η κυβέρνηση να προωθήσει την πρόταση για σύσταση εξεταστικής επιτροπής. Κατά την άποψή μου, κύριε Αρβανίτη, είναι λάθος να προχωρήσουμε σε αυτήν την χρονική συγκυρία, στη σύσταση μιας εξεταστικής επιτροπής, η οποία θα έχει και πολύ αμφίβολα πολιτικά αποτελέσματα, για δύο πολύ σαφείς λόγους. Είναι βέβαιο ότι οι εξεταστικές επιτροπές πάντα οδηγούν σε πολιτικές καταστάσεις. Και είναι βέβαιο ότι θα υπονομεύσουν αυτό το κλίμα της διαφαινόμενης συνένεσης το οποίο είχε διαμορφωθεί τους τελευταίους δύο μήνες, με τη Νέα Δημοκρατία επί της ουσίας να παρέχει στήριξη σε δύσκολα μέτρα τα οποία ήθελε να πάρει η κυβέρνηση. Και νομίζω ότι αυτό το κλίμα έχει ιδιαίτερη αξία εκτός των τυχών της Ελλάδος. Να σας δώσω ένα παράδειγμα πολύ συγκεκριμένο. Βρέθηκα πριν από δύο εβδομάδες στο Τόκιο σε μια επίσημη επίσκεψη και σε μια συνάντηση που είχαμε τον Υπουργό Περιβάλλοντος της Ιαπωνίας. Αυτό που του έκανε τη μεγαλύτερη εντύπωση, του είπα ότι εμείς ως Νέα Δημοκρατία επί της αρχής θέλουμε να βάλουμε πλάτη ώστε η κυβέρνηση να βγάλει τη χώρα από αυτή τη δύσκολη κατάσταση στην οποία έχουμε περιέχει. Αφού είχατε την πολιτική ευθύνη, κύριε Μητσοτάκη. Δεν λέμε το, δεν εξηγούμε τώρα το γιατί εμείς παρέχουμε στήριξη. Δεν έχει σημασία. Εμείς την παρήχαμε αυτή τη στήριξη. Μάλιστα. Κάτι το οποίο το Πασόκ στο παρελθόν δεν είχε κάνει. Την παρήχαμε λοιπόν. Είναι βέβαιο ότι η εξεταστική θα οδηγήσει σε μια πολύ έντονη πόλωση, η οποία πολύ φοβάμαι ότι θα φέρει στην επιφάνεια και παλιές αμαρτίες του παρελθόντος που αφορούν και την περίοδο προ... Φέρει, όχι, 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 δεν είναι... Είναι ο κόσμος θυμωμένος, δηλαδή, είναι με το μακρύ, Ρανίτη, κύριε Πιζόγλη. Μισό λεπτό, θα σας πω. Ως άνθρωπος, έχετε δηλώσει ότι είστε υπέρ της συνένεσης. Εγώ είμαι υπέρ της συνένεσης, επί της αρχής. Και δεν θεωρώ, και δεν θεωρώ ότι και η σύσταση της Εξεταστικής Επιτροπής από μόνη της θα πρέπει να τεινάξει όλα τα πράγματα στον αέρα. Θα σας προβλέπω τι θα γίνει όμως. Και πείτε μου εσείς, αν αυτή τη στιγμή είναι ωφέλιμο για τη χώρα να συζητήσουμε πραγματικά σε λεπτομέρεια αυτό το οποίο γράφει ο διεθνής τύπος, τι έγινε το 2000, τι έγινε το 2001, με τι στοιχεία μπήκαμε στην ΟΝΕ, και να βάλουμε και την επίσημη σφραγίδα, αν θέλετε, ως Βουλή, ότι ενδεχομένως να μπήκαμε στην ΟΝΕ με στοιχεία τα οποία δεν ήταν απολύτως ακριβή. Εάν αυτό πιστεύουμε ότι είναι χρήσιμο για την χώρα, να προχωρήσουμε λοιπόν σε αυτή την Εξεταστική Επιτροπή. Πολύ φοβάμαι ότι θα οδηγηθούμε σε ένα πολιτικό ξεκατίνιασμα άλλη μια φορά, χωρίς να φτάσουμε στο διατάφτα. Εμείς έχουμε πει ως Νέα Δημοκρατία να την κάνουμε την Εξεταστική, να ξεκινήσουμε από το 80, να δούμε και όλη την πορεία του χρέους. Καλέ, από το 74 αρχίζει, δεν είναι διαφορετικό καθόλου. Ποιος το δημιούργησε πραγματικά, ποιος το συντήρησε, ποιος προσπάθησε να το μειώσει. Αλλά από εκεί και πέρα φοβάμαι ότι το κλίμα πόλωσης το οποίο θα δημιουργηθεί δεν θα κάνει καλό σε μια δύσκολη συγκυρία. Και μια τελευταία φράση, αλλά βλέπω ότι και πολλά στελέχη του ΠΑΣΟΚ, σοβαρά στελέχη, και ο Λοβέρδος και ο Διαμαντοπούλου, εκφράζουν πολύ σοβαρές ενστάσεις. Και κύριε Λαμπρινίδη, να περιοριστούμε στα τελευταία δύο χρόνια. Λέω ότι εκεί μας είπε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή στο δικαστήριο. Καταλαβαίνω, αν θέλετε, το επιχείρημα της δικιάς σας πλευράς. Πλην όμως αντιλαμβάνεστε ότι μια τέτοια διαδικασία δεν είναι δυνατόν να περιοριστεί μόνο στα τελευταία δύο χρόνια, όταν το θέμα το οποίο μονοπολεί τις τελευταίες ημέρες την διεθνή δημοσιότητα δεν είναι τι έγινε το 2008-2009. Αυτό είναι λίγο πολύ γνωστό. Είναι τι έγινε το 2001-2002. Και αν υπήρχαν τράπεζες αμερικάνικες οι οποίες, αν θέλετε, συνέπραξαν με την τότε ελληνική κυβέρνηση και με έναν τρόπο, αν θέλετε, παράξενο και χωρίς διαφάνεια, παραποίησαν στοιχεία του ελλείμματος, μεταθέτοντας υποχρεώσεις στο μέλλον, με αποτέλεσμα να εμφανίσουμε μια εικόνα η οποία ήταν ολοκληρωμένη. Θέλετε να δώσετε στην παρούσα συγκυρία και αυτή τη μάχη με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή? Διότι ήδη έχουμε ανοίξει πολλά μέτωπα. Ήδη η δικιά σας κυβέρνηση ήταν αυτή η οποία προεκλογικά έλεγε ότι εμείς θα πάμε να διαπραγματευτούμε με τις Βρυξέλλες, να έχουμε ένα διαφορετικό κύρος από ό,τι είχε η δικιά μας κυβέρνηση, και απεδείχθη στην πράξη ότι αυτή η διαπραγμάτευση ήταν πολύ πιο δύσκολη από αυτό το οποίο εσείς είχατε προεξοφλήσει. Και πολύ φοβάμαι ότι και μια τέτοια συζήτηση, πολύ φοβάμαι ότι δεν θα ωφελήσει καθόλου σήμερα τον τόπο και θα φέρει και στην επιφάνεια ζητήματα τα οποία βεβαίως χρήζουν διερεύνηση. Διότι μια φράση, κύριε Βαλίδη. Η Goldman Sachs πληρώθηκε συνολικά για τον χειρισμό του δημόσιου χρέους μέσα σε δύο χρόνια 750 εκατομμύρια ευρώ, κύριε Λαμπρινίδη. Εγώ θέλω να μάθω εάν αυτή η αμοιβή είναι δικαιολογημένη.
Θέλω να το μάθω και θέλω να μάθω ποιος ήταν ο υπουργός ο οποίος υπέγραψε αυτές τις συγκεκριμένες συμβάσεις και να έρθει να δικαιολογήσει αυτά τα χρήματα τα οποία μου φαίνονται εμένα. Γνωρίζω εξάλλου πράγματα από αυτήν την αγορά. Έχω περάσει και εγώ από την τραπεζική αγορά. Μου φαίνονται τελείως μα τελείως εξωπραγματικά. Λοιπόν, και αυτά θα συζητηθούν. Δεν θα αποφύγουμε λοιπόν και την πολιτική πόλωση και το να πάει η συζήτηση πίσω σε μια εποχή η οποία καλό είναι στην παρούσα συγκυρία κατά την εκτίμησή μου να μην συζητηθεί ιδιαίτερα. Και σας λέω, το κλίμα αυτό της συνένεσης, έστω της υποτυπώδου συνένεσης, το οποίο διαμορφώθηκε για πρώτη φορά στα ελληνικά πολιτικά χρονικά, έχει ιδιαίτερη αξία και στη χώρα μας, γιατί στέλνει ένα μήνυμα στην ελληνική κοινωνία, αλλά έχει και πολύ μεγάλη αξία εκτός Ελλάδος. Το μόνο θετικό το οποίο είχε να γράψει ο διεθνής τύπος για την Ελλάδα τους τελευταίους μήνες ήταν ότι τουλάχιστον τα δύο μεγάλα κόμματα φαίνεται να συνειδητοποιούν. Ο τύπος δεν είναι και ο πιο. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία με τις αμαρτίες του. Με τις αμαρτίες του βεβαίως, αλλά αυτός διαμορφώνει κλίμα. Λοιπόν, να μην το δυναμητήσουμε. Ξέρετε, αυτό το κλίμα. Και δεν έχουμε να κερδίσουμε κάτι ως χώρα από το να τσακωνόμαστε από το πρωί μέχρι το βράδυ σε μια εξεταστική η οποία πιστεύω ότι πραγματικά όπως και όλες οι υπόλοιπες δεν θα βγάλει τίποτα. Ρωτήστε τους τηλεθεατές σας, ανοίξτε τις γραμμές σας να μας πάρουν τηλέφωνο εάν πιστεύουν ότι πραγματικά θα προκύψει κάτι. Για να μην θεωρούν το κράτος ότι είναι ελάφυρο. Αν η απογραφή. Το διαχειρίζεστε. Αν η απογραφή ήταν σφάλμα. Αν η απογραφή ήταν σφάλμα όταν έγινε το 4, εξίσου. Αν ήταν. Εξίσου μεγάλο σφάλμα. Ο κ. Αβραμόπουλος είπε ότι ήταν σφάλμα. Εδώ στην ΕΤ το είπε. Εξίσου μεγάλο σφάλμα λοιπόν είναι η καταγραφή την οποία κάνατε εσείς, κύριε Λαμπρινίδη. Διότι εσείς με τον δικό σας τρόπο υποτιμήσατε την επίπτωση που θα είχε στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, στους πιστωτές μας, στα διεθνή μέσα ενημέρωσης, μία αποκάλυψη. Την οποία την κάνατε με πολύ ξεκάθαρο τρόπο και της οποίας, αν θέλετε και το περιεχόμενο, επιτρέψτε μου μερικώς, όχι πλήρως να το αμφισβητήσω, ότι εδώ πέρα μαγειρεύαμε κατακόρροντα στοιχεία και ήρθατε και παρουσιάσατε ένα έλλειμμα 12,7%, το οποίο κατά την εκτίμησή μου το φουσκώσατε και λίγο για να φτάσει εκεί πέρα, απλά για να δείξετε και να αποδώσετε πολιτικές ευθύνες. Κάνετε δηλαδή στην ουσία ακριβώς το ίδιο. Κάνετε ακριβώς το ίδιο. Επιτρέψτε μου να σας πω. Για το οποίο κατηγορούσατε εμάς το 4. Αν λοιπόν ήταν λάθος. Αυτό που κάναμε το 4, που ενδεχομένως εκ των υστέρων να ήταν λάθος, εξίσου λάθος αυτό που κάνετε. Πότε θα αποκτήσουμε, ξέρετε πότε θα αποκτήσουμε αξιοπιστία, κύριε Λαμπρινίδη, ως πολιτικό σύστημα, όταν βγούμε και πούμε και τα δύο μεγάλα κόμματα ότι ναι, φταίμε εξίσου για αυτό το οποίο έγινε. Λοιπόν, εάν δεν το δέχεστε αυτό επί της αρχής. Το εξίσου, κύριε Μητσοτάκη. Το εξίσου. Αυτό που είναι τα τελευταία 5 χρόνια είναι εξίσου με την Ελλάδα που μπήκε στην ΟΝΕΑ. Εάν δεν δέχεστε επί της αρχής ότι και τα δύο μεγάλα κόμματα έχουν πολύ μεγάλη ευθύνη για το γεγονός ότι 30 χρόνια αντιμετώπισαν το κράτος ως λάφυρο. Ότι συντήρησαν ένα πελατειακό πολιτικό σύστημα το οποίο προσλάμβανε δημόσιους υπαλλήλους προκειμένου να κάνει πελατειακές διευκολύνσεις. Ότι τελικά το όραμα το οποίο δώσαμε όλοι μας στη νέα γενιά ήταν ότι δεν χρειάζεται να προσπαθεί κανείς στον ιδιωτικό τομέα, αλλά μπορεί να βολευτεί στο δημόσιο. Εάν δεν δεχτούμε λοιπόν ότι και τα δύο μεγάλα κόμματα έχουμε εξίσου μεγάλες ευθύνες για αυτή την κατάσταση, πολύ φοβάμαι ότι δεν θα μπορέσουμε να κάνουμε την πραγματική δουλειά. Αυτό που λέω εγώ, κύριε Λαμπρινίδη, ότι η χώρα χρειάζεται ένα reset. Πώς κάνουμε reset στον υπολογιστή? Αυτό χρειάζεται η χώρα και το πολιτικό σύστημα. Λοιπόν, για να γίνει αυτό όμως πρέπει όλοι να αναγνωρίσουμε τις ευθύνες μας. Όλοι. Και εμείς και εσείς.